Κίνητρα μάθησης από χαρισματικούς εκπαιδευτικούς. Λέγοντας χαρισματικούς εκπαιδευτικούς, εννοούμε τους εκπαιδευτικούς που συμπεριφέρονται προς τους μαθητές με θετικούς τρόπους, επηρεάζοντας το μαθησιακό περιβάλλον. Παρόλο το σημαντικό αριθμό επιστημονικών εργασιών που εξετάζουν την έννοια του χαρίσματος, λίγες είναι οι μελέτες οι οποίες συγκεκριμενοποιούν τα στοιχεία της συμπεριφοράς των χαρισματικών εκπαιδευτικών στις τάξεις. Οι Ντέσι και Ράιαν θεμελίωσαν την θεωρία του αυτοκαθορισμού, σύμφωνα με την οποία η ανάπτυξη και η ορίμανση των ανθρώπων επιτυγχάνεται από εγγενείς δυνάμεις. Οι άνθρωποι ως αυτόνομοι οργανισμοί παρακινούνται, αλληλεπιδρούν και συνδιαλέγονται αποτελεσματικά με το περιβάλλον τους, χρησιμοποιώντας τις έμφυτες ανάγκες και τις εσωτερικές τους τάσεις. Μέσα στη θεωρία του αυτοκαθορισμού εμπεριέχεται η θεωρία των βασικών ψυχολογικών αναγκών. Στην παρούσα βιβλιογραφική εργασία γίνεται προσπάθεια προσέγγισης των χαρισματικών εκπαιδευτικών, δηλαδή των χαρακτηριστικών του χαρισματικού εκπαιδευτικού, όπως είναι αυτοπεποίθηση, θετική σκέψη, αισιοδοξία, μεταδοτικότητα, πιστικότητα, σεβασμός προς τους μαθητές και να κερδίζουν το σεβασμό των μαθητών, με τα κίνητρα μάθησης. Ορισμένα χαρακτηριστικά του χαρισματικού εκπαιδευτικού από επιστημονικές μελέτες είναι τα εξής. Η μη λεκτική θετική αλληλεπίδραση, κρατώντας κατάλληλη σωματική και ψυχολογική απόσταση. Η μη λεκτική αλληλεπίδραση περιλαμβάνει συμπεριφορές όπως το χαμόγελο, τις χειρονομίες, την οπτική επαφή και τη γλώσσα του σώματος. Επίσης, το χιούμορ στην τάξη, το οποίο συνδέεται βέβαια με τις έννοιες του μαθήματος. Τη φροντίδα της δασκαλίας. Ένα ενοιολογικό πλαίσιο που χρησιμοποιείται για να αποκτήσει μια εικόνα της ηθικής πτυχής της δασκαλίας. Και επίσης την επιβεβαίωση του εκπαιδευτικού. Μια διαδικασία με την οποία οι εκπαιδευτικοί χρησιμοποιούν την επικοινωνία για να γνωρίσουν και να αναγνωρίσουν τους μαθητές και να αναγνωριστούν από τους μαθητές οι προσπάθειές τους, ενώ παράλληλα επικυρώνουν τη σημασία τους ως άτομα. Κεντρική θέση στη θεωρία του αυτοκαθορισμού είναι ο ισχυρισμός ότι τα ανθρώπινα όντα έχουν τη φυσική επιθυμία να βιώνουν μια αίσθηση επιλογής, αλλά και μια ψυχολογική ελευθερία στη σκέψη, το συναίσθημα και τη δράση τους. Όταν οι άνθρωποι ικανοποιούν αυτή την εγγενή ψυχολογική ανάγκη για αυτονομία, αναφέρουν μια πλειάδα θετικών αποτελεσμάτων, τα οποία συμπεριλαμβάνουν βελτίωση της ευημερίας, μεγαλύτερη δέσμευση, περισσότερη ευελιξία και ανοιχτότητα. Η θεωρία του αυτοκαθορισμού εφαρμόζεται με μεγάλη επιτυχία στην εκπαίδευση, διότι ερμηνεύει τους τρόπους και τους βαθμούς με τους οποίους δραστηριοποιούνται τόσο οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί, όσο και οι γονείς στη μαθησιακή διαδικασία και γενικότερα στη σχολική κοινότητα. Οι εκπαιδευτικοί παίζουν σημαντικό ρόλο στη μάθηση, αλλά και στην ευρύτερη ανάπτυξη των παιδιών και των εφήβων. Ιδιαίτερα κρίσιμο σε αυτή τη διαδικασία είναι το στυλ παρακίνησης των εκπαιδευτικών, δηλαδή οι πρακτικές στις οποίες βασίζονται για να ενθαρρύνουν τα κίνητρα των μαθητών τους. Υπάρχει και η θεωρία των βασικών ψυχολογικών αναγκών. Βασιζόμενοι στη θεωρία αυτή, μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι οι μαθητές παρακινούνται και αναπτύσσουν τις δεξιότητες για εξερεύνηση με σκοπό τη μάθηση σε περιβάλλοντα που υποστηρίζουν την επιδεξιότητα, την αυτονομία και τη συσχέτιση με τους άλλους. Παράλληλα, στα περιβάλλοντα αυτά προάγεται η θέληση, η ευελιξία, η ψυχοκοινωνική και η πνευματική τους ανάπτυξη. Ορισμένα στοιχεία για τις ανάγκες των μαθητών και τη λειτουργία τους είναι τα εξής. Οι μαθητές επιθυμούν την αυτονομία. Λέγοντας αυτονομία, δεν εννοούμε τον ατομικισμό, την ανεξαρτησία ή την άναρχη συμπεριφορά μέσα στην τάξη, αλλά τη φυσική ροπή των μαθητών να εκφράζουν ελεύθερα τις διάφορες πτυχές του εαυτού τους, να εισακούονται οι απόψεις τους και να νιώθουν ότι μπορούν και εκείνοι να επηρεάσουν το περιβάλλον της μαθησιακής διαδικασίας. Επίσης, οι μαθητές θέλουν να αισθάνονται επιδέξιοι και ικανοί. Στη σχολική τάξη, οι μαθητές επιθυμούν από τον εκπαιδευτικό τις κατάλληλες συνθήκες και συμπεριφορές, ώστε να αισθάνονται ικανοί να αναπτύξουν τα ταλέντα και τις επιδεξιότητές τους. Όταν ο εκπαιδευτικός είναι ιδιαίτερα ελεκτικός και δεν προωθεί την αυτονομία, τότε οποιαδήποτε θετική ανατροφοδότηση ενδεχομένως να ικανοποιεί για μικρό χρονικό διάστημα την ανάγκη για επιδεξιότητα των μαθητών, αλλά υπονομεύει την αυτονομία τους. Στο σημείο αυτό πρέπει να τονιστεί ότι η θετική ανατροφοδότηση, για να είναι αποτελεσματική, πρέπει να δίνεται σε μαθητές που έχουν αίσθηση υπευθυνότητας
για την επίδοσή τους. Οι μαθητές νιώθουν έντονα την ανάγκη για συσχέτιση. Η εσωτερική κινητοποίηση των μαθητών απαιτεί να βρεθούν σε ομάδες που τους εξασφαλίζουν σταθερότητα και ασφάλεια. Παράλληλα, επιθυμούν από τον εκπαιδευτικό να είναι ζεστός, φιλικός και να νοιάζεται για αυτούς. Όσον αφορά την ποιότητα των κινήτρων, τα κίνητρα έχουν προφανή εφαρμογή σε μια σχολική τάξη και στο σημείο αυτό η Ράιαν και Κονέλ ήταν καινοτόμοι με την εφαρμογή της έννοιας του The Charms για τον αντιληπτό τόπο αιτιότητας. Αξιολογούν τους ακόλουθους 4 τύπους κινήτρων. Πρώτα απ' όλα έχουμε τα εξωτερικά κίνητρα, τα οποία αναφέρονται σε εξωτερική εξουσία, φόβο τιμωρίας ή συμμόρφωση με τον κανόνα ως λόγοι συμπεριφοράς. Επίσης έχουμε τα εσωτερικά κίνητρα, τα οποία αναφέρονται σε εσωτερικές πιέσεις που βασίζονται στην υποκειμενική εκτίμηση. Έχουμε τα εντοπισμένα κίνητρα, τα οποία αναφέρονται στις αξίες ή στους στόχους των μαθητών. Και τέλος έχουμε τα ενδογενή κίνητρα, τα οποία αναφέρονται στο εγγενές ενδιαφέρον και την απόλαυση. Οι μαθητές μπορούν να κάνουν προσπάθειες στο σχολείο με βάση τόσο τα ελεγχόμενα όσο και τα αυτόνομα κίνητρα. Ωστόσο, από τις μέχρι τώρα έρευνες είναι σαφές ότι οι μαθητές των οποίων τα κίνητρα ελέγχονται μπορεί να παρουσιάσουν χαμηλότερη ποιότητα μάθησης, η οποία για παράδειγμα βασίζεται στην απομνημόνευση και όχι στη βαθύτερη γνωστική επεξεργασία. Επιπλέον, τα ελεγχόμενα κίνητρα, ειδικά όταν χαρακτηρίζονται από εξωτερικούς κανονισμούς, βασίζονται στην εξωτερική εποπτεία, με αποτέλεσμα οι συμπεριφορές των μαθητών που είναι πάντα περιορισμένοι σε συγκεκριμένο τόπο και σε συγκεκριμένο χρόνο. Βασιζόμενος λοιπόν στη θεωρία αυτοκαθορισμού, ο εκπαιδευτικός ελπίζει να φτάσει στο σημείο όπου η ικανοποίηση της ψυχολογικής ανάγκης να οδηγήσει στις δραστηριότητες των μαθητών στην αίθουσα της διδασκαλίας, παρά το ότι ο ίδιος ή οποιαδήποτε άλλη εξωτερική πίεση. Η αυτονομία καθορίζει ότι ένα άτομο έχει το δικαίωμα να ορίσει τη δική του συμπεριφορά. Όποιος εκπαιδευτικός υποστηρίζει αυτή την ιδέα, δίνει στους μαθητές τη δυνατότητα να αναλογιστούν μόνοι τους προοπτικές στην τάξη. Έρευνες δείχνουν υψηλή συσχέτιση μεταξύ κινήτρων των μαθητών και υποστήριξη της αυτονομίας των εκπαιδευτικών, με αποτέλεσμα αύξηση της αυτορύθμισης στη μάθηση, τη διαχείριση του χρόνου, την αυξημένη συγκέντρωση και τη μείωση του άγχους για τους βαθμούς. Από την άλλη πλευρά, σε ένα μη συνεργατικό περιβάλλον τάξης, όπου ο εκπαιδευτικός ασκεί έλεγχο προκαλώντας ενοχές ή απειλώντας με τιμωρίες, οι μαθητές είναι πιθανότερο να σκεφτούν τη διαπροσωπική τους σχέση με τον εκπαιδευτικό, αντί να εστιάσουν στην ακαδημαϊκή τους πορεία. Αυτόνομο υποστηρικτικό ύφος του εκπαιδευτικού είναι η υιοθέτηση μιας στάσης εστιασμένης στον μαθητή και ενός διαπροσωπικού τόνου κατανόησης που επιτρέπει στην επιδέξη εφαρμογή διδακτικών συμπεριφορών που ικανοποιούν την αυτονομία για να εξυπηρετήσουν 2 σκοπούς: υποστήριξη των εγγενών κινήτρων και της εσωτερήκευσης. Ο εκπαιδευτικός είναι σημαντικό να εστιάσει και να κατανοήσει τις απόψεις των μαθητών, να επιδιώξει δραστηριότητες που ικανοποιούν τις ανάγκες και τη συμπεριφορά τους, να αναγνωρίσει τα αρνητικά του συναισθήματα, να βασιστεί σε κατάλληλες γλωσσικές προσκλήσεις και να έχει υπομονή. Η τάση προς μεγαλύτερη πρωτοβουλία και μικρότερη παθητικότητα των μαθητών είναι αποτέλεσμα ικανοποίησης της ανάγκης αυτονομίας και της διδασκαλίας που υποστηρίζουν αυτονομία. Συμπεράσματα συζήτηση. Η παρούσα εισήγηση αποτελεί μια βιβλιογραφική αναφορά προσπαθώντας να προσεγγίσει τα χαρακτηριστικά ενός χαρισματικού εκπαιδευτικού και κατά πόσο αυτό μπορεί να επηρεάσει τα κίνητρα μάθησης. Με βάση τη θεωρία του αυτοκαθορισμού και των βασικών ψυχολογικών αναγκών, αναπτύσσεται η ποιότητα των κινήτρων των μαθητών. Επίσης, αναπτύσσεται το ύφος και τα χαρακτηριστικά ενός χαρισματικού εκπαιδευτικού, βασισμένα στις προαναφερθείς θεωρίες και σε πειράματα τα οποία έχουν γίνει στην βιβλιογραφία. Τα βρίσκουμε στην βιβλιογραφία. Οι μελέτες δείχνουν ότι οι χαρισματικές συμπεριφορές των εκπαιδευτικών συνδέονται με τις αντιλήψεις των μαθητών για τη μάθησή τους και συσχετίζονται άμεσα ή έμεσα με τα γενή κίνητρα. Επειδή όμως οι περισσότερες από αυτές έχουν πραγματοποιηθεί στις ΗΠΑ, είναι σημαντικό να μελετηθούν τα χαρακτηριστικά των χαρισματικών εκπαιδευτικών υπό την οπτική του ελληνικού πολιτισμού.
Και εκτός από την λεκτική αλληλεπίδραση, το χιούμορ, τη φροντίδα και την επιβεβαίωση, πρέπει να εξεταστούν και άλλες μεταβλητές με στόχο να προσδιοριστεί το εύρος της χαρισματικής διδασκαλίας. Στην παρούσα εργασία προτείνονται ως μεταβλητές ο λόγος του εκπαιδευτικού και η ευρύτερη καλλιέργειά του, πέραν της βαθιάς γνώσης του αντικειμένου του, τα χαρακτηριστικά της φωνής του, όπως είναι ο τόνος, η χρειά και η γλώσσα του σώματός του. Αν υποστηρίζουν ή αν υπονομεύουν την αυτονομία και το συσχετίζεστε των μαθητών. Και αν αυτά σχετίζονται με τη συμμετοχή μαθητών, τα κίνητα συμμετοχής και την κατανόηση του μαθήματος. Όλες οι παραπάνω παράμετροι θα αποτελέσουν σημαντικό υλικό για την εξαγωγή επιμορφωτικών σεμιναρίων σχετικά με το πώς ένας εκπαιδευτικός μπορεί να βελτιώσει τον τρόπο διδασκαλίας του. Σας ευχαριστώ πολύ.